Οι πολίτες ζητούν να παρέμβουν σε εκδηλώσεις, αλλά στο κόκκινο αυτοί μιλούν. Και εκτός από ένα μικρό, νομίζω, λάθος που έκανε ο δεύτερος ομιλητής, κατηγορώντας τον κόσμο, λέγοντας ότι το μέσα ή στο δημόσιο ή στο ιδιωτικό τομέα είναι κάτι επί της ουσίας, δεν είχε άδικο. Διότι αν χάσεις το κομμάτι που λέγεται πρωτογενή παραγωγή, αυτό είναι η ανάπτυξη. Δεν είναι, κατά τη γνώμη μου, οι Άραβες με τα ρολόγια που θα έρθουν, το success story του Σαμαρά. Η ανάπτυξη, όπως εγώ τουλάχιστον καταλαβαίνω, είναι ότι ενισχύει ουσιαστικά τον αγροτικό τομέα, την πρωτογενή παραγωγή και τη βιομηχανία και την αλληλεία. Και ο τουρισμός έπεται ως συμπληρωματικό. Διότι σιγά σιγά σας πάω στο θέμα, αυτό που παίχτηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια ήταν ένα έγκλημα το οποίο ερχόταν από πολύ μακριά και πολύ προσεκτικά, με τα μίντια φυσικά πακέτο, για να κλειδώσει μια χαρά όταν είπε ο Πάγκαλος μαζί τα φάγαμε. Ήταν καλωστημένο το σχέδιο. Χτυπούσε η πολιτική σημείτη το πρωτογενή τομέα, αν θυμάστε καλά, χτυπούσε την πρωτογενή παραγωγή, έφευγαν οι επιχειρήσεις και τα εργοστάσια με επιχορήγηση κιόλας των ιδιωτών και πηγαίναν στις γειτονικές χώρες, κλείνανε οι βιομηχανίες και έβγαινε παράλληλα και έλεγε τότε η κυβέρνηση: πάρε δάνειο καταναλωτικό, πάρε δάνειο για τον έρωτα, πάρε δάνειο, πάρε χρήμα. Και θέλω να κάνω και Ολυμπιάδα. Πριν 10 χρόνια, σε αυτή τη χώρα της πτώχευσης, αυτή η χώρα έκανε Ολυμπιάδα. Κυρία Γιάννα Αγγελοπούλου, Δασκαλάκη, Παρθένη, ξέρω πώς την και 15 ονόματα, σήκωνε τα βεγγαλικά. Και όσοι από την αριστερά ή άλλους χώρους έλεγαν ότι εμείς διαφωνούμε με το κομμάτι αυτό, η καταστροφή της χώρας είναι η πτώχευση, αν θυμώνται οι λίγο μεγαλύτεροι σαν και εμένα, ήταν ανθέλιμες. Και ότι χτυπούσαν ουσιαστικά την εθνική προσπάθεια. Και μαζί με την Ολυμπιάδα βγει ένα άλλο μεγάλο κόλπο, το κόλπο του χρηματιστηρίου. Έτσι δεν έγινε. 7.000, πάρε, παίξε, πόνταρε. Αυτό ήταν το κλου εκείνης της εποχής. Και να έρθει πάρα πολύ απλά μια μέρα για να μας πει ο Γιώργος Παπανδρέου, το σύστημα δηλαδή, ότι είμαστε διεφθαρμένοι. Και ότι πρέπει να αλλάξουμε. Και ήταν διεφθαρμένη η καθαρίστρια που απολύθηκε από τον Μητσοτάκη, 590 πόσες ήτανε, έργο Μητσοτάκη ήταν αυτό, διότι οι καθαρίστριες έριξαν τη χώρα στα βράχια. Καθαρίστριες, οι εργάτες στο Μέταλλο που έκανε 150 μέρες απεργία και το Μέγκα, ο Αντένα, ο Sky, δεν έδειξαν ποτέ αυτή την απεργία που εκπήρε ακριβώς, αν θυμάστε καλά, ο ιδιοκτήτης είναι να κλείσει το εργοστάσιο στην Αθήνα και να το μεταφέρει σαν παραγωγή στο Βόλο, λέγοντας ότι κάνει αναδιάρθρωση, αλλά ουσιαστικά έκλεισε το εργοστάσιο και τα κανάλια πήγαν όταν μπήκαν τα ΜΑΤ να διώξουν τους απεργούς για να ανοίξει το εργοστάσιο και να δουλέψει. Τότε, γιατί τότε ουσιαστικά άρχισε να αλλάζει το παιχνίδι στην ΕΡΤ όταν έπρεπε να φύγουμε εμείς με τη Μαρλένα, ήταν ότι εμείς αλλάζαμε την ατζέντα και κάναμε ένα φοβερό δημοσιογραφικό σωστό που ήταν πολιτικό τεράστιο λάθος. 3 μήνες, το λέμε οι δημοσιογράφοι εδώ στην άκρη το ξέρουν. Στη δημοσιογραφία πάντα λες κάνω ένα follow-up στο θέμα. Γίνεται αυτό μια δήλωση και πας μετά από 2 μήνες να δεις τι έγινε με αυτή. Έγινε. Πήγαμε να δούμε το εργοστάσιο που είχε ανοίξει ο Σαμαράς. Το εργοστάσιο είχε κλείσει. Και αυτό ουσιαστικά έγινε μεγάλο θέμα τότε στο Υπουργικό Συμβούλιο, όταν η Υπουργή έλεγε τι θα γίνει με αυτούς τους κομμουνιστές στην ΕΡΤ. Πρόβλημα. Βέβαια, όποιος έβλεπε τα πράγματα διαφορετικά, τους βλέπανε λίγο κομμουνιστές. Και τέλος στιγμής, δεν λέω, αλλά μέχρι τότε και ακόμα δεν είναι ποινικοποιημένη η ιστορία να είσαι αριστερός. Διότι και σήμερα ακόμα τα μέσα ενημέρωσης θεωρούν ότι είναι ποινικό να βλέπεις τα πράγματα με μια άλλη οπτική. Τι είναι διαπλοκή? Διαπλοκή είναι ότι θέλω να πω ονόματα. Λέω διαπλοκή, θα πω εγώ διαπλοκή της Καβάλας. Πιάσου το αυγό και κούρευτο. Η διαπλοκή στην Αθήνα είναι ένα εφεύρημα του κυρίου Μητσοτάκη, του μπαμπά. Είχε πει τον όρο διαπλοκή. Δεν μας είπε τα ονόματα. Να πούμε σήμερα κανένα όνομα. Αλλιώς η εκδήλωση τελείωσε. Και να πούμε κιόλας και τι ακριβώς κάνουμε. Διαπλοκή λοιπόν είναι καταρχήν ότι πτωχευμένοι πολίτες που σας είπα κατά τη γνώμη μου πως έγινε, έδιναν χρήματα
σε πτωχευμένες τράπεζες και οι πτωχευμένες τράπεζες δίνουν ακόμα και σήμερα δάνεια και διαφήμιση σε πτωχευμένα κανάλια, όπου τα πτωχευμένα κανάλια έχουν πολύ πλούσιους ιδιοκτήτες και έχουν φτωχοποιημένους εργαζόμενους και ουσιαστικά πολίτες σε απόγνωση. Αυτό είναι το κόλπο. Είναι φτωχός ο κ. Ψυχάρης, είπα το πρωτόριο. Μπορεί να υπάρχει κάποιος εδώ στην αίθουσα ή στην Καβάλα, στην Ευρύτερη Περιοχή, στη Δράμα, ίσως στην Ξάνθη, που πήρε στα 6 χρόνια πολιτικής μονόπλευρης λιτότητας 10 ευρώ δάνειο ή εξυπηρέτηση από τράπεζα. Ένας. Να τον δείξουμε όχι στο κόκκινο, στην κεντρική πλατεία. Αυτός πήρε 60 εκατομμύρια. 87. Του κάνα και σκόρ. 87. Πάντως όχι ένα. Προσωπικό. Θέλω να σας πω ότι τα μέσα ενημέρωσης, ενώ ήμασταν σε μια κατάσταση όπου οι τράπεζες, όπως είπατε, πτωχοποιημένες, ακόμα και στη διαδικασία που είχαμε capital controls, που πηγαίναμε σε δημοψήφισμα, που ήταν η χώρα σε κατάρρευση, οι τράπεζες διαφημιζόντουσαν. Τι στο διάλογο διαφήμιζαν? Στο πρώτο θέμα, τυχαίο. Στο Μέγκα, και αυτό τυχαίο. Στο Δόλ, τυχαίο. Και στον Αλαφούζο, τυχαίο. Είναι οι συμπτώσεις του καπιταλισμού. Αυτό είναι. Και όπως αποκαλύφθηκε στην εφημερίδα των συντακτών, μέσα από κυβερνητική πρωτοβουλία, διότι πρέπει οι τράπεζες να μας πούνε που δίνουν τα λεπτά και γιατί, διαπιστώσαμε ότι τον τελευταίο χρόνο πάρα πολλά εκατομμύρια. Είναι πραγματικά περίεργο σε μια εφημερίδα που πουλάει 10.000 φύλλα, όπως λένε αυτοί, στην Ελλάδα, τα παλιά χρόνια παιδιά ήταν 100.000, 200.000 φύλλα, 300, 120.000 ήταν ο ζωσπάστης πριν 15-20 χρόνια. Για να καταλάβουμε τα μεγέθη. Στις 10.000 φύλλα λοιπόν, όταν τράπεζα δίνει με τίτλο πρώτη σελίδα το βρώμικο το 16, τα νέα μιλάνε για το βρώμικο το 16. Στην τρίτη σελίδα υπάρχει η τράπεζα που διαφημίζεται, η οποία έχει δώσει 10 με 12.000 ευρώ. Έχει χρηματοδοτήσει δηλαδή την έκδοση. Ουσιαστικά η τράπεζα χρηματοδότησε τον αναγνώστη. 1 ευρώ τον αναγνώστη. Στο κομμάτι το δεύτερο που αφορούσε, και θα να σας πω αυτό για να καταλάβετε, είναι κομμάτι ομίλων. Δηλαδή, οι τύποι αυτοί, στην Αθήνα, στο κράτος των Αθηνών, γιατί αυτό είναι το κράτος των Αθηνών, το οποίο καταπιέζει όλους εμάς και εντός των Αθηνών. Έχουν πάρει τα ραδιόφωνα, πώς τα πήραν, από πού πήραν άδεια, ποιον πλήρωσαν, πήραν τηλεοράσεις, κάνανε κόμματα, κάνανε κολεγιές, είναι σήμερα στη Βουλή. Ας πούμε, εγώ θα ήθελα, επειδή ο κ. Σπίτσης είναι στη Βουλή, μια φορά να ρωτήσει, ρε παιδί μου, τόσο δύσκολο είναι ή υπάρχει συνεννόηση. Το πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, τον κ. Λεβέντη, το κανάλι του, από πού το πήρε, πώς το πούλησε και πώς ζούσε όλα τα χρόνια. Ξέρω, τον χαϊδεύετε, που βγαίνει και μας τη λέει κιόλας. Ο κύριος Λεβέντης. Πολύ Λεβέντης. Ένα παράδειγμα. Ο κύριος Κρατζαφέρης είχε κανάλι παραδικής εθνικής εμβέλειας. Έχει. Το ΚΚΕ πούλησε τη συχνότητα που του δώρισε σωστά το δημόσιο στον κύριο Βριώνη μέσω offshore και πήρε δεν ξέρω πόσα χρήμα. Το κόμμα είναι ιερό, δεν διαφωνώ. Αλλά και το χρήμα είναι λαϊκό. Και εδώ δεν διαφωνώ. Είναι σαν αύριο το πρωί ο ιδιοκτήτης του κόκκινου, ο ΣΥΡΙΖΑ, να πουλήσει το κόκκινο. Θα ήταν η μεγαλύτερη πολιτική απάτη